Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Έκτακτο βιντεάκι γιατί βεβαίως σήμερα έχουμε αυτή την υπέροχη πανσέλινο των λουλουδιών και όπως το συνηθίζω σε κάθε πανσέλινο, νέα σελήνη και αλλαγή ζωδίου κάνω έκτακτο βιντεάκι. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Είμαι ευγνώμων για όλα. Και βεβαίως αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε ένα like. Και να θυμάστε φυσικά πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Πάμε να σας διαβάσω δύο λόγια από την κυρία Άση Μπίλιου. Πάντα από την κυρία Μπίλιου διαβάζω τα αστρολογικά, γιατί αυτή η πανσέλινος μας υπόσχεται πάρα πολλά σύμφωνα με τους αστρολόγους. Την ονομάζουν λοιπόν πέραν την πανσέλινο των λουλουδιών, θετική πανσέλινο, η οποία θα μας γεμίσει αισιοδοξία και χαρά. Αμήν γέννητο θα πω. Η πανσέλινος λοιπόν των λουλουδιών, όπως ήθιστε να ονομάζετε το φεγγάρι του Μαΐου, πραγματοποιείται σήμερα στον άξονα διδήμων τοξότη και μας γεμίζει με αισιοδοξία για το αύριο. Είναι ένα ζευγάρι, τι λέω, λέτε να βγουν ζευγάρια στο άνοιγμα. Είναι ένα φεγγάρι λοιπόν. Οκ, είναι ένα φεγγάρι που μας ενθαρρύνει να προχωρήσουμε μπροστά γεμάτη ελπίδα και να αμφισβητήσουμε ό,τι μας κρατά πίσω. Θα πρέπει να την εκμεταλλευτούμε δεόντως, διότι σπάνια έχουμε μία πανσέλινο που μας προκαλεί να αναζητήσουμε τη χαρά, την περιπέτεια, τη διασκέδαση και που μας καλεί να μην παίρνουμε τόσο σοβαρά και αυστηρά τα πράγματα και να θυμόμαστε ότι η ζωή είναι γεμάτη εμπειρίες που μας εξελίσσουν. Άρα θα πρέπει να βλέπουμε το ποτήρι εντελώς γεμάτο και να σταματήσουμε την κρίνια. Για να αξιοποιήσουμε την ενέργεια αυτής της πανσελίνου υπάρχει μία λέξη κλειδί και αυτή είναι η ευγνωμοσύνη. Όσο περισσότερο εστιάζουμε σε ό,τι έχουμε και δεν το θεωρούμε δεδομένο, τόσο θα μπορέσουμε να εκτιμήσουμε τα ωφέλη που θα μας φέρει. Εξάλλου, η χαρά και η ευγνωμοσύνη κρύβονται στα μικρά και στα ουσιαστικά. Βρείτε λοιπόν τρόπους να χαλαρώσετε και να φέρετε λίγη διασκέδαση στη ζωή σας. Το να δοκιμάζετε νέα πράγματα και νέους προορισμούς, να ανοίξετε τους οριζοντές σας, να συναντάτε φίλους που σας κάνουν να νιώθετε καλά και να γελάτε μαζί τους, να κάνετε κάτι που σας παθιάζει και σας γεμίζει, είναι ό,τι ακριβώς ενδείκνυται με αυτή την πανσέλινο. Επίσης, αν έχουμε μια ιδέα στο μυαλό μας και δεν είμαστε σίγουροι για την αποδοχή της, θα πρέπει να αφήσουμε πίσω μας τις ντροπές και τις συστολές και να περάσουμε από την αδράνεια και την ασφάλεια στην παραγωγή και τη δράση. Μα πραγματικά τόσο ωραία λόγια για μία πανσέλινο δεν θυμάμαι να έχω ξαναδιαβάσει. Η πανσέλινος είναι πάντα η εποχή της κορύφωσης και της εκπλήρωσης για ό,τι ξεκίνησε στη νέα σελήνη που προηγήθηκε. Και η συγκεκριμένη που πραγματοποιείται στον άξονα τοξότη διδήμων μας καλεί να διαχειριστούμε ό,τι σχετίζεται με τη μάθηση, τη γνώση, την περιπέτεια, την επικοινωνία, το μοίρασμα και τη μετακίνηση. Πάρα πολύ ωραία, οπότε πάμε να δούμε ποιους επηρεάζει περισσότερο. Λοιπόν, η πανσέλινος πραγματοποιείται στις 2 μοίρες και 55 λεπτά του τοξότη και επηρεάζει πιο έντονα τα μεταβλητά ζώδια, δηλαδή διδύμους, παρθένους, τοξότες και ιχθύς, με γενέθλια στην αρχή του ζωδίου τους και συγκεκριμένα όσους έχουν γεννηθεί από τη μηδενική έως την 6η μοίρα των ζωδίων τους, αλλά και όσους έχουν οροσκόπο ή πλανήτες σε αυτά τα ζώδια στις συγκεκριμένες μοίρες. Και χαίρομαι πάρα πολύ παιδιά, γιατί επιτέλους μία φορά με πιάνει και εγώ, γιατί είμαι στη μηδενική της Παρθένου. Λοιπόν, και με το καλό αμήν γέννητο για όλα αυτά τα όμορφα και τα υπέροχα που σας διάβασα μέχρι στιγμής. Πάμε να κάνουμε το δικό μας το άνοιγμα, να το δούμε μέσα από τις καρτούλες ταρό. Όπα. Και δίπλωσε η καρτούλα στο ανακάτεμα και είναι η δικαιοσύνη και νομίζω ότι στέλνει ένα πάρα πολύ σημαντικό μήνυμα η κάρτα εδώ με μεγάλη αρκάνα.
έρχεται σίγουρα η δικαίωση για κάποιους από εμάς. Εγώ θα ευχηθώ για όλους να έρθει η δικαίωση, γιατί είναι μια πολύ σημαντική στιγμή στη ζωή μας. Να περιμένουμε κάτι ή ακόμα και να μην το περιμένουμε, να το έχουμε ξεχάσει και να δικαιωθούμε γι' αυτό. Για να δούμε τι άλλα θα δούμε. Προσοχή, παιδιά, μεγάλη προσοχή θέλω, τι λέτε, σε ποιον το λέτε, με ποιον το μοιράζεστε, ειδικά στα επαγγελματικά, έτσι, μεγάλη προσοχή, γιατί υπάρχει περίπτωση να υπάρχουν άνθρωποι στο εργασιακό σας περιβάλλον και να σας υπονομεύονται. Οπότε θέλει μεγάλη προσοχή, να είστε μαζεμένοι, να κάνετε τη δουλειά σας, να μην μοιράζεστε, ειδικά αν έχετε καμία καταπληκτική ιδέα, μην τη μοιραστείτε. Πρώτα δουλεύτε τη και μετά έτσι μοιραστείτε τη για να μην σας την κλέψουν, γι' αυτό σας το λέω. Λοιπόν, πάμε και προσοχή και στις νέες γνωριμίες. Ένας κύκλος πόνου κλείνει και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί πανσέλινο συνήθως αυτό δηλώνει κιόλας, το κλείσιμο ενός κύκλου. Και ένας κύκλος πόνου κλείνει πάρα πολύ ωραία, να πάει στο καλό. Και τι καινούρια σπουδαία ξεκινήματα, μάλιστα και είναι και η κάρτα αυτή εδώ, ο άσος μπαστούνι είναι πάρα πολύ, έτσι έχει ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς, γιατί μιλάμε και για τον τοξότη που γίνεται σήμερα η πανσέλινος, οπότε έχουμε καινούρια δημιουργικά ξεκινήματα και πάθη παιδιά και πάθη, πολύ πολύ έντονα πάθη. Μου φαίνεται ότι θα γίνουν θεαματικά θετικά πράγματα, γιατί όποιος από εσάς ενδιαφέρεται να ξεκινήσει κάτι δημιουργικό, η κάρτα έχει πολύ θετικές ενέργειες για κάτι τέτοιο και σας στέλνει το μήνυμα ότι μπορείτε να τα καταφέρετε, αλλά και το πάθος εν όψει, εδώ είναι. Πάρα πολύ ωραία, για πάμε να δούμε τι άλλα θα δούμε εδώ. Αυτές οι κάρτες δεν το έχω καταλάβει γιατί δεν κάθονται εκεί που τις βάζεις, στρίβουν. Λοιπόν, και εγώ ως γνήσια παρθένος θέλω να είναι στη σειρά. Τέλος πάντων, πάμε να δούμε. Wow! Μα τι άνοιγμα είναι αυτό σήμερα καταπληκτικό. Ήλιος και κρίση, αλλαγές υπέροχες θετικές. Τι ωραία πράγματα που έρχονται στη ζωή μας. Τι ωραία πράγματα. Ευτυχία, επιτυχία, θετική σκέψη, χρήματα, ικανοποίηση, προαγωγή, γέννηση παιδιού. Πάρα πολύ ωραία και κάποιοι είναι πολύ πιθανόν να βρείτε το πραγματικό μονοπάτι σας στη ζωή. Το μονοπάτι της χαράς για εσάς. Καταπληκτικό, εύχομαι έτσι να συνεχίσουμε. Πώς έχουμε φτάσει ως εδώ στο να βρούμε το μονοπάτι μας και στο να κάνουμε θετικές αλλαγές στη ζωή μας μετά από ένα γκρέμισμα. Γιατί δυστυχώς έτσι είναι η ζωή και μέσα από τις δυσκολίες μαθαίνουμε και εξελισσόμαστε. Γιατί όταν είμαστε σε μία ηρεμία που όλα είναι καλά, μπορεί να βαριόμαστε κιόλας. Εκεί όμως που έρχεται ένα γκρέμισμα, εκεί που συνειδητοποιούμε ότι δεν ήταν τα πράγματα όπως τα νομίζαμε, όπως τα θέλαμε, εκεί πραγματικά μετά βλέπουμε τη ζωή με άλλα μάτια, ανακαλύπτουμε δυνάμεις που ούτε καν το πιστεύουμε ότι έχουμε μέσα μας και ερχόμαστε εδώ σε αυτή την υπέροχη κατάσταση, τη θετική των θετικών και ευτυχισμένων αλλαγών. Τι ωραία! Λοιπόν, στο πρόσφατο παρελθόν είναι πολύ πιθανόν να ήρθε μία ισορροπία στη ζωή σας. Μία γαλήνη. Μία κατάσταση η οποία ήταν πολύ αγχωτική, δεν αποκλείεται και εδώ, έτσι, γιατί και εδώ με τον πύργο παρελθωτική κάρτα είναι. Και μετά, αφού κατακάθισε όλος αυτός ο κουρνιαχτός, ήρθε η ηρεμία.
Τι ωραίο πράγμα κι αυτό. Πόσο σημαντικό και πολύτιμο. Πού οδηγείται, παιδιά, πολύ μεγάλη αρκάνα το άνοιγμα, όλο μεγάλη αρκάνα ανοίγω, αλλαγές, το μόνο σίγουρο, πολύ μεγάλες αλλαγές. Γυρίζουμε σελίδα, μέλλον. Στο μέλλον, εδώ, έρχεται στη συγκεκριμένη ταρό, δίνεται μεγάλη έμφαση και σε αυτό που θα σας πω τώρα, στην οικονομική επιτυχία. Το οποίο καλοδεχούμενο. Αυτό που θέλω εγώ να προσέξετε δεν έχει να κάνει με τα οικονομικά. Καλοδεχούμενη είπαμε η οικονομική επιτυχία και μόνο τις σχέσεις θέλω να προσέχετε. Δηλαδή, τι εννοώ. Επειδή η κάρτα αναφέρεται και σε μη ισορροπημένες σχέσεις, εκεί λοιπόν θα πρέπει να το ισορροπήσετε, να μην δίνετε μόνο εσείς, αλλά να λαμβάνετε κιόλας, γιατί αυτές οι σχέσεις, οι ισορροπημένες του δούνε και λαβήν, είναι αυτές που μπορούν να έχουν μια θετική εξέλιξη και μια διάρκεια στο χρόνο. Πώς βλέπετε τον εαυτό σας, τόσο ωραία βλέπετε τον εαυτό σας. Χαίρομαι πάρα πολύ για εσάς, πραγματικά χαίρομαι, γιατί έχουμε μία κάρτα εδώ, η οποία δηλώνει την αυτονομία και την αυτάρκεια. Πολύ έντονο το στοιχείο των καλών οικονομικών στο άνοιγμα, πάρα πολύ θετικό και αυτό. Και βέβαια εδώ έχουμε και τη μοναχικότητα, έχω φτιάξει γύρω μου έναν υπέροχο χώρο, ζω άνετα μέσα σε αυτό το χώρο, τον απολαμβάνω, δουλεύω για μένα, με φροντίζω, με περιποιούμε, όλα αυτά είναι απολύτως απαραίτητα. Κάποιες φορές, ίσως και από επιλογή, η κάρτα να δηλώνει έτσι, τον κατ' επιλογή εργένη ή εργένησα. Από εκεί και πέρα όμως θεωρώ ότι όταν φτάνεις σε αυτό το σημείο, που είναι ένα πολύ υψηλό σημείο στη ζωή μας, το να νιώθουμε αυτονομία και αυτάρκεια, τότε πραγματικά μπορούμε να προσκαλέσουμε στη ζωή μας και μία πολύ όμορφη και θετική σχέση. Πάμε να δούμε το περιβάλλον τώρα. Τι γίνεται στο περιβάλλον σας? Εντάξει, σήμερα είμαι μάντης, κανονικός. Λοιπόν, εδώ φαίνεται ότι υπάρχει στο περιβάλλον σας κάποιος άνθρωπος, ο οποίος θέλει πάρα πολύ να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα μαζί. Παιδιά, πάλι έχω ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς, απόλυτα συντονισμένη στις ενέργειες της Σελήνης. Καινούριο ξεκίνημα, δυναμικό ξεκίνημα, παθιασμένο και γεμάτο ενθουσιασμό. Για κοιτάξτε γύρω καλά, να δείτε ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος που έρχεται με τόσο ωραίες ενέργειες. Ελπίδες ή φόβοι? Εδώ θέλω πάλι προσοχή, αγαπημένες και αγαπημένοι. Γιατί πολλές φορές χανόμαστε μέσα σε σκέψεις, ατέλειωτες σκέψεις. Και οι σκέψεις οι ατέλειωτες τι μας κάνουν? Προκαλούν αδράνεια. Όταν έχουμε 1000 πράγματα μέσα στο μυαλό μας, το πιο λογικό είναι ότι δεν κάνουμε τίποτα. Εκεί λοιπόν χρειάζεται ένα ξεσκαρτάρισμα, να βάλουμε μία σειρά. Αν θέλετε κάτι να κάνετε, εν πάση περιπτώσει, και έχετε πάρα πολλές επιλογές, θα πρέπει να κάνετε μία καταγραφή, ούτως ώστε να δείτε αν πραγματικά αξίζουν όλα από αυτά που θέλετε να κάνετε, αν είναι όλα σημαντικά. Τι είναι πιο σημαντικό? Βάλτε τα με τέτοια σειρά και εκεί θα δείτε ότι θα ξεκαθαρίσει πάρα πολύ η κατάσταση. Μία κόκκινη σημαία, όπως λέγεται και στα αγγλικά red flags, που θα πρέπει να προσέξετε, είναι με τη συγκεκριμένη κάρτα εδώ, είναι να μην βάλετε στο μυαλό σας κάτι για κάποιον άνθρωπο ή για κάποια κατάσταση που δεν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα. Γιατί και αυτό είναι μια ανθρώπινη συνήθεια, ότι μπορεί να σκεφτούμε κάτι για έναν άνθρωπο, το οποίο όμως ο άνθρωπος αυτός να μην μας έχει δείξει τέτοια δείγματα. Είναι οι λεγόμενες προβολές στην ψυχολογία. Προβάλλουμε δηλαδή σε κάποιον άνθρωπο, είτε θετικά είτε αρνητικά,
πράγματα που εμείς έχουμε σκεφτεί. Εκεί λοιπόν θέλουμε πολύ μεγάλη προσοχή. Εντάξει, δεν είναι κάτι φοβερό, όλοι το έχουμε κάνει και εγώ σας το λέω μόνο και μόνο γιατί μετά πολλές φορές έρχεται η απογοήτευση. Συνηθίζουμε οι άνθρωποι να σκεφτόμαστε ότι οι άλλοι θα μας φερθούν ή θα κάνουν αυτά που θα κάναμε εμείς για αυτούς. Αφήστε να το αποδείξουν ότι το αξίζουν. Πολύ σημαντικό. Πάμε να δούμε και το αποτέλεσμα. Παιδιά, τι γίνεται εδώ. Μία πληγωμένη καρδιά, κοιτάξτε, ένας χωρισμός, μία προδοσία, ένα τρίτο πρόσωπο κλπ. Το θεωρώ πολύ λογικό, έτσι, ως εξέλιξη μετά από την προηγούμενη κάρτα που σας είπα. Δηλαδή, εάν πραγματικά κάποιος άνθρωπος είναι τελείως διαφορετικός από αυτό που εσείς έχετε πιστέψει για αυτόν τον άνθρωπο, είναι πολύ λογικό να υπάρξει αυτός ο πόνος. Γι' αυτό είπαμε μεγάλη προσοχή, πολύ μεγάλη προσοχή και επειδή φυσικά εννοείται ότι δεν θα κλείσω με αυτή την κάρτα, εύχομαι και ελπίζω έτσι, ότι θα έχουμε μία άλλη κάρτα ως καταληκτική κάρτα για αυτό το άνοιγμα. Για να δούμε το μετά του πόνου, εντάξει. Για να το δούμε το μετά. Τι ωραία κάρτα, πόσο χαίρομαι. Μα πόσο χαίρομαι, εδώ να φαίνεται πιο καλά, πιο φωτισμένη, είναι ο τρελός παιδιά. Και αυτό αν μη τι άλλο είναι η καλύτερη απάντηση και το ωραιότερο κλείσιμο για το άνοιγμά μας. Το ωραιότερο. Πάμε να συνοψίσουμε λίγο να δούμε. Τα καλά οικονομικά, τα ξαναλέω, κάποιοι, εγώ εύχομαι όλοι, έχετε να περιμένετε μία πάρα πολύ θετική εξέλιξη στον οικονομικό σας τομέα. Μπορεί να είναι προαγωγή, μπορεί να είναι οτιδήποτε θετικό, έτσι θα σας φέρει μία οικονομική αλλαγή στη ζωή σας, με το καλό να έρθει. Πάμε στο αισθηματικό κομμάτι. Φαίνεται εδώ μία ταλαιπωρία, ένας χωρισμός, η απόφαση πιθανότατα για μία μεγάλη αλλαγή. Ίσως, έτσι σύμφωνα με όσα έχω δει στο άνοιγμα, να υπάρξει ένα πισωγύρισμα. Και πολλές φορές χρειάζεται αυτό το πισωγύρισμα, μία επανασύνδεση ας πούμε, προκειμένου να συνειδητοποιήσουμε ότι τελικά όντως αυτός ο άνθρωπος δεν είναι για εμάς. Για ένα τέτοιο σενάριο μου κάνει παιδιά εδώ αυτό το άνοιγμα. Ότι θα υπάρξει μια πολύ βαθιά συνειδητοποίηση, αποκάλυψη της αλήθειας και μετά από αυτό, που δυστυχώς θα έρθει με πόνο, θα έρθει το καινούριο και το υπέροχο ξεκίνημα. Πραγματική αλλαγή σελίδας. Έχω αποκομίσει πολύτιμα μαθήματα και συνεχίζω τη ζωή μου. Αλλάζω σελίδα. Πάρα πολύ ωραίο. Εξαιρετικό τελείωμα και με μεγάλη αρκάνα που ακόμα περισσότερο ενισχύει αυτή την ερμηνεία και πραγματικά το εύχομαι ολόψυχα να όποια κατάσταση είναι αρνητική για εσάς, σας πονάει και σας πληγώνει, να λήξει οριστικά και να γυρίσετε σελίδα στη ζωή σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.